Τι να κάνει ο γαμπρός, κάθισε κότα. Να πέσει τελετή καμεραμανατζή μου, δείξτε μου τώρα, σε παρακαλώ. Μην κοπώ, έλα. Δικαιορισμένη. Κυκλοφορώ που λέτε ψες βράδυ σε έναν ερημικό δρόμο, μια κούκλα σκέτη με τον σακάκι τον καινούριο, αυτόν εδώ που βλέπετε, και ξαφνικά έρχεται κατά πάνω μου ένας αγριάνθρωπος, καλά τελείως καλιαρντός. Όχι, λέω τώρα πάμε κατευθείαν για το βιασμό. Δεν ξαναβγαίνω εγώ με ωραίο σακάκι στον δρόμο. Δεν είμαι εγώ αυτή που αύριο θα πει την παροιμία αφού την έπαθε κυρά έβαλε το μάνταλο. Λέω τι να κάνω τώρα, τι να κάνω, πώς να γλιτώσω από την ατίμωση. Ας εφαρμόσω το δόγμα Πάγκαλου. Γυρίζω στο βιαστή που με ήθελε και το καταλάβαινα και του λέω γδίσου αμέσως και γδίνομαι κι εγώ τώρα εδώ κατά μεσίστης μου στο ξύδι. Καλά το ξεδόντιασα τον άχρηστο, το έβαλε στα πόδια. Ας είναι καλά το Πάγκαλου που μου το έμαθε το δόγμα, πως για να πετύχεις την ειρήνη οφείλεις να αφοπλιστείς. Ρε τι παπαροπλημμύρας είναι αυτός ο Πάγκαλος. Αφού κατέριψε όλα τα δόγματα, όλα τα αξιώματα αποκαταβολής του κόσμου. Χιλιετίες τώρα οι άνθρωποι γνωρίζουν πως για να αποφύγεις τον πόλεμο πρέπει να είσαι έτοιμος για πόλεμο. Αν θες την ειρήνη, εξοπλίσου δηλαδή, παιδάκι μου. Σιβέλης πάκεμ παραμπέλουμ. Δεν είναι καλιαρτό αυτό, λατινικό είναι. Σας το είπα. Βρε μπας και ο Βοσκός από την Κάλυμνο ακολούθησε και αυτό το δόγμα του Πάγκαλου. Τρίτη φορά προσπάθησε να αποβιβαστεί λέει στην Ήμια, το Βοσκό. Δεν τα κατάφερνε τις προηγούμενες 2 φορές με τίποτα. Ζήτησε και από ένα πλοίο πολεμικό να τον συνοδεύσει. Πάνε ως την Ήμια, βρίσκουνε τον Τουρκαλατζή μπροστά τους. Τζους Βοσκέ ξεπαρεού. Αν πατήσεις την Καρντάκ που τη λες η Ήμια, την ανάψαμε. Τι να κάνει το Βοσκό. Γύρισε πίσω άπρακτο και τώρα προσπαθούν να το βγάλουνε τρελό. Βρε Πάγκαλέ μου, βρε λεβέντη μου, βρε παλικάρι μου, βρε παπαροπλημμύρα μου, εσύ. Βρε τη δική σου την παρένεση θα ακούσουμε, να μην ακολουθούμε πια τη φωνή του Μεγάλου Αλεξάνδρου, αλλά το ρεαλισμό. Γιατί, μήπως το Βοσκό άκουσε νομίζεις τη φωνή του Καραϊσκάκη. Τα προβατάκια του άκουσε που βελάζανε, έλα να μας ποτίσεις, έλα να μας ποτίσεις. Τι λες βρε Πάγκαλε του Φεκαλεύρη. Ποιον πας να τρελάνεις μωρή μωρό, αν έχεις κάνει καμιά κρυφή συμφωνία, δηλαδή κανένα deal. Πες το και σε εμάς να ξέρουμε πού βαδίζουμε τα έρμα. Αλλιώς μη βάζεις μπροστά την κοιλάρα σου και ξεφτιλίζεσαι. Όχι τίποτα άλλο. Πάει και χώνεται και αυτό σημείτι πίσω από την κοιλάρα. Φτώξη ελευθερία με βλέπεις, αλλά να με πιάζα. Τώρα θα κρυφτώ πίσω από το δεξί πόδι του Πάγκαλου. Μην ακούς λοιπόν, λεβέντη μου, τη φωνή του Μεγαλέξανδρου. Όχι, ούτε του Καραϊσκάκη. Πολύ πασέ αυτός ο Καραϊσκάκης. Ακού μόνο τη δική σου, Παστρικοθοδώρα μου, εσύ. Που θα βγει μια ηχό από τη φωνή σου μέσα από τον κρεμό που θα μας ρίξουνε. Που θα είναι όλοι οι δικοί μας. Ρίξε το βίντεο ή μια καμπεραμαρτέρ, έλα. Ένας Έλληνας δεν μπορεί να πλησιάσει. Καλώς. Στο μεταξύ το Σιμίτη δεν κρύβεται μόνο πίσω από την κοιλάρα του Πάγκαλου, κρύβεται και πίσω από αυτήν τη μοβόρα, τη μης βλεφαρόπτωσης, τη Βάσο Παπανδρεούστ. Διότι αυτό το σύστημα για τον τρόπο τιμολόγησης ΔΕΗ έγινε επίσημη. Τι τώρα το μαθαίνουμε. Χώρια που με το που κατσικώθηκε πάνω στα 3 τα υπουργεία, η Βασιλική Μετατρούλου, η Τρίτρουλη, άρχισε τις πρεματούρες κατευθείαν. Εγώ δεν θα βάζα πανοπρίκη στους λογαριασμούς της ΔΕΗ, αλλά μου φέρανε τους συμβασιούχοι. Τι να κάνω, μωρή μωρό Βασούλα. Πού τα πουλάς αυτά τα σάπια κουνιοτράμπαλοι, μην κουρουνογριλίξω. Η ΔΕΗ κουκλαρά μου γλυκιά δεν πρόκειται να ξοδευτεί περισσότερο από τους συμβασιούχους, διότι τόσο καιρό οι συμβασιούχοι καθόσαντε μεν, πληρώσαντε δε. Το έχεις καρατσικάρει αυτό που σου λέω, Βασούλα, έλα βρε κουτό, έχεις εμένα. Που να σε πάρω εγώ εσένα να πάμε στην Δόμνα να κάνουμε μαζί την πλαστική στο μάτι, να γίνουμε καινούριες. Που βεβαίως καλά, εγώ έτσι και την κάνω. Θα γίνω η πιο καλή, εσύ θα γίνεις χειρότερη. Γαμώ την υπεροψία σου, ψεύτρα. Ρίξε μου την πλετσικολόγατζου καμεραμανατέρ, έλα. Η επιστροφή των 6.000 είναι εκείνα που είναι όλοι μέσα στον νύχτερο. Ένας ζώος, συγκεκριμένο ένας πάντας, επιτέθηκε σε ένα σχιστομάτι, του τα πήρε όλα και έφυγε. Πήρα στην καρδιά μου, πήρα στο μυαλό μου, πάρε να φοράς και τον πουκάμισό μου δηλαδή. Αλλά να πέσει ο πάντας καπάκι με έναν Χριστοδουλόπουλο να... Αχ, κακομοίρη μου. Ο Μιλόσεβιτς πάει σήμερα Σκόπια, βρε κουτά, εγώ πολύ ανησυχώ. Με ποιο όνομα θα τον αναγνωρίσει άραγε ο φίλος μας, ο καλός, το κολλητάρι μας στα Σκόπια. Με όποιο όνομα τον συμφέρει θα τα αναγνωρίσει. Εγώ θα σου τα πω άγρια και περήφανη ράτσα μου. Στο μεταξύ, στο Πασόκ δουλειά δεν έχει ο διάολος, πηδάει τα παιδιά του. Εκεί κολλημένοι στα αντιπροεδριλίκια. Οι μισοί να θέλουν αντιπρόεδρο, οι άλλοι μισοί όχι. Βρε κουνιατράμπαλοι πασοκάνθρωποι, πρόεδρο έχετε. Πρωθυπουργό έχετε. Να λεβέντη, σάμε και κάτω. Αντιπρόεδρο θέλετε. Την Ήμια τι θέλετε. Ένα μήνα πρωθυπουργό το Σιμίτη έχασε μια βραχονισίδα. Έτσι και μείνει 10 μήνες πρωθυπουργό. Λέω τώρα εγώ, πόσες βραχονισίδες θα χάσει. Απλή μέθοδος των 3.
Βάλτα κάτω, ο Μητσοτάκης φταίει πάλι. Με όποιο τρόπο και να το στήσει το αποτέλεσμα, ίδιο είναι. Βρε πασοκιμό μου, πενεμένα, όλα τα έχετε. Δουλειά δεν έχετε, αυτό σας λείπει. Ψωμιτήρι δεν είχαμε, μπυριόλ για τις τρίχες μας γυρεύαμε. Παίξτε μπάλα, ρε. Δουλέψτε κυφίνες. Στάρματα κυφιναριό και πάμε στο χωριό. Και ξαπλώσουμε ραχάτι στην καλύβα του χωριάτη και σαν πριγκυπόπουλο ζητά του κοτόπουλο. Άσυχτε, τσατίστηκα. Έχω και τον Αντώνη Τσαμαράκη, καπάκι το συγγραφέα. Τον ξέρετε, ησυχία δεν έχει ο αδικιορισμένος. Τώρα έγινε και επίτιμος δημότης πατρών. Ρε τι μαϊντανός είναι αυτός. Όλα τα χωριά τον έχουν κάνει επίτιμο πρόεδρό τους. Και με την ευκαιρία έβγε Κώστα Νίτσε μου, πενεμένε μου. Που τα θέατρά σου εγώ τα έχω όλα στο σπίτι, όχι να περιευτολογήσω. Ποιο συγγραφέα σας αρέσει, κύριε Νίτσε, τον ρωτήσανε σήμερα στα νέα. Πάντως όχι, ο Φίλτατος Σαμαράκης απάντησε. Έχει σκάσει ο άνθρωπος πια. Του είχαν τον Ευρωκουρέλιο επίτιμος. Γιατί, μας και αρέσει εμένα, το αντιπαρέρχομαι. Άλλη είδηση, δηλαδή μόνο εκεί που λέει με ευτήριο. Τετράδημα γεννήθηκαν στην Πάτρα με εξωσωματικά. Τι τραγωδία να κάνεις, παιδιά, με τη σύριγγα. Πόσο άσχημα θα βγουν αυτά τα 4. Που άμα δεν υπάρχει βρει καψούρα να ορίεται από κάτω, εμείς οι δυο είμαστε καψούριδες, άσχημα θα σου βγουν τα παιδιά, το έχω καρατσεκάρει. Αλλά βρε κουτά, πολύ νταυραντισμένος ο εξωσωματικός. Βρε βάς και πρέπει να μοιράσει το τηλέφωνό του, να τα κάνουμε 4-4 σαν τις σκύλες στα Μόγκολα, να τελειώνουμε το δημογραφικό. Και αν τα κάνουμε 4-4 μετά φταίει ο Μητσοτάκης. Κάτσε να αφαιρέσω 3, ο Μητσοτάκης φταίει. Ρίξε λίγη μοδίτσα καμεραμάνα τέρμα, να μην ξεχάσω κιόλας. Λοιπόν, αυτός ο πάγκαλος είναι πολύ παπαροπλημμύρας. Έλα, χωστά. Να η τρελή με το μαυρισμένο μάτι και τον άσπρο ζουρλομανδία με λίγο από ποδηλάτι και μια ντανιά στην ομοπλάτη. Θα μας αγριοκοιτάει όπως βλέπετε. Εδώ έχει φορέσει 2 ζουρλομανδίες αυτή εδώ, τον ένα πάνω στον άλλο, τον αγκαλάτα αλοριχτά δηλαδή και έχει δεμένο και τον αγκώνα. Και να και η τρελή του Σαγιώ πλησιάζει, με την ξασμένη την καούκα στο κεφάλι και το μάτι να γυαλίζει. Αυτό θα φορεθεί πάρα πολύ στο εγγενήτιο φέτος, αλλά μαθαίνω πως το ζητάνε και από το Δαφνί. Έχουν πολλές παραγγελίες. Εδώ ξύνεται. Ξίσου άλουστη. Το μοντέλο αυτό πάλι λέγεται μετά το ηλεκτροσόκ. Της έχει σηκωθεί το μαλλί όπως βλέπετε από τα πολλά τα βολτ που έχει φάει. Να περάσει, είναι και λίγο κατατονικιά. Και εδώ ακόμα μία κατατονικιά, κουρεμένη σαν την κουρούπα, δηλαδή σαν και εμένα, με ζουρλομανδία πέτα τα όλα έξω. Τι είναι τούτο εδώ? Τούτο είναι ένα βήμα πριν από τη Λέρο, βρε. Θα μου στρίψει. Τι κλαμουριές είναι αυτές? Δεν αντέχω άλλο. Γάμω την ατυχία μου. Σεισμός 4,4 της κλίμακας Ρίχτερ έγινε στην Τουρκιά. Αχ, Θεούλη μου, γιατί τόσο λίγο? Χάθηκε ένα 9,4, μείνει τίποτα, να χαρεί και ο Πεκακάς. Το σύνθημα του Μπομπ Ντόουλ στις εκλογές πολύ μου άρεσε. Διαλέξτε, Ουάσιγκτον ή Αμερική. Ο δε σύμβουλός του λέει ξέθαψε και ένα παλιό σλόγγαν. Συμβόλαιο με την Αμερική και το κοτσάρισε. Φτούκα πρόβρε βλαχαδερά. Αυτό το είχε βρει ο Αντρέας εδώ και δεκαετίες. Συμβόλαιο με το λαό. Με αυτό μας παραμύθιες από το 70. Το είχε βρει βέβαια και ο Λόχ και ο Ρουσό, αλλά αυτό είναι άλλο πιο παλιό, το έχουμε ξεχασμένο. Κοινωνικό συμβόλαιο με το λαό, τρέχα γύρευε και γαϊδούρο καρτέρα. Στο μεταξύ 5 υπουργοί ζητούν, λέει, την αποπομπή του Πάγκαλου και ο Λαλιώτης είναι ανάμεσά τους. Μουσκεμα τα κάνω παπαροπλημμύρας. Ρίξε έλα σποβούτιες καμέχα μανατέχ μου, έλα. Βρεσά πολύ καθαρή είμαι σήμερα και για να σας πω την αλήθεια, ένα βούρκο τον έχω νοσταλγήσει. Αυστραλά σας έρχομαι να κυλιστώ στη λάσπη. Ή μήπως να πάω σε αυτούς που μου τον κουνάνε μες στα μούτρα. Αν δεν με έχω εγώ για αυτούς, εγώ με έχω για το βούρκο. Τσάκω το σάλτο, πάρ' τον ολόκληρο μέσα. Τρέμουν αυτά από τον εύρο τους που δεν τα παίζει κανένας. Καλή η λάσπη να είχα και μια καρπουζόφλουδα γουρούνα. Γάμω την ατυχία μου. Εξωτερικά νέα, 100 εκατομμύρια θα πάρει το Τολιβοσκόπουλο για 10 εμφανίσεις στο εξωτερικό. Άντε Άντζελε πουλάκι μου, σε καλή μεριά. Άλλη είδηση τώρα αυτή που θα σας πω, αμφισβητεί το Σαμαρά τις δημοσκοπήσεις, να τις αμφισβητήσω κι εγώ με τη σειρά μου. Σούπερμαν τον βγάζουνε πια το γυμνασιάρχη, το Σιμίτι δημοσκοπήσεις, εδώ κάτι τρέχει. Πρέπει και τους μοιράζει τα πακέτα. Στο μεταξύ, είπα Σαμαράς που λέει όχι η Μακεδονία συνθετή ονομασία, όχι συνθετή ονομασία για τους Σκοπιανούς. Και εντάξει τώρα, εγώ βεβαίως μαζί του είμαι, συναισθηματικά εννοώ. Βγαίνει και τον Παπακοσταντίνου καπάκι, η χαρά του Ούζου 12 μέχρι πρότινος. Δεν με πειράζει, λέει, το Μακεδονία, εγώ Μακεδόνας είμαι. Αλλά υπάρχουν και Βούλγαροι Μακεδόνες και Σλάβοι Μακεδόνες. Να μας πούνε τι είναι αυτοί. Για Νέα Μακεδονία δεν το συζητάω. Νέοι δεν είναι, Σλάβοι είναι. Επί τμήματος του μακεδονικού εδάφου ζουν, άρα είναι Σλάβο-Μακεδόνες.
Αν τα έλεγε ο Κύρκος, τα έλεγε. Πρέπει να είστε ευχαριστημένοι αν δώσουν το όνομα Σλάβο Μασεντόνια. Βγήκε καπάκι το Σαρζετάκι, είπε προδότη τον Κύρκο. Που να είναι εφιάλτης ο Κύρκος, δεν του πάει καθόλου με το χαρακτήρα που είχε, ούτε με το καλαθάκι της νοικοκυρά, ούτε με τη φυσαρμόνικα. Να είμαστε τώρα ευχαριστημένοι, έτσι και μας κάτσει το Νόβα Μασεντόνια. Μην τυχόν και μας την πούνε Άνω Μακεδονία ή Κάτω Μακεδονία. Όχι, και κάτω αυτό δεν θα τα αντέξω. Να χαιρετήσω όμως και το νέο ύφος και ήθος της εξουσίας που αντιπροσωπεύει η Βάσο Παπανδρέου, που εδώ πια σε αυτόν τον έρημο τον τόπο ένα είδος πρώτης ανάγκης, ένα ηλεκτροσόκ θέλουμε να κάνουμε και δεν μπορούμε πια. Χώρια που ξεχάστηκα και δεν σας το είπα και αυτό. Λοιπόν αποκλειστικό, ο Πάγκαλος είναι πολύ παπαροπλημμύρας. Ποιος φταίει γι' αυτά? Ο Μητσοτάκης φταίει? Εμένα ρωτάτε, είστε με τα καλά σας? Δεν φταίει ο Μητσοτάκης, το χαρατσεκάρι τώρα. Έχει λοιπόν Ένα ρέκβιεμ λοιπόν και για τη Δήμητρα πάνε τα μεγαλεία μου, δηλαδή δεν πρόκειται να ξαναχαιρετήσω Κωστή. Με την ευκαιρία αντιγράψτε και το πατρονάκι που είναι εξαίσιο, να περάσει παρακαλώ ο Ανδρέας για να δούμε το ζυπούνι. Ζυπουνάκι με μία δαντέλα, ιδανική, εάν η λαδόμπουκα σας έχει κάνει λίγο οπισθόβαρη, αλλά και λίγο εμπροστόβαρη, κοινώς πολύ μπαλή. Κοιτάζει με μίσος την άλλη στο μεταξύ, την μπροστινή, την ωραία, την αδύνατη. Για να τη δούμε καλά παρακαλώ τη μίσα αναψυκτήριο, καλά ένα με το καλυστείο κοφινιώτη, αν θυμάστε. Χοτσαντάκης με το γάντι τον Ιφιάτικο, πως κάθεται, 3 δίπλες, η μια πάνω στην άλλη, ο Ζυπούνης και ένα ύφος πολύ μαθήτρια μου κάνει. Και ενώ οποιαδήποτε άλλη μουλάρα θα φορούσε ένα απλό μαύρο και σούπλο για να κρύβει τούτη εδώ δεν καταλαβαίνει Χριστό. Ο Σκεβενιζέλος ρουφάει κοιλιά, η μπαλή τίνκα το ανεμογκάστρι. Γάμω την ατυχία μου. Στο μεταξύ, φρικτές αφήσεις και στριγγυλιές ακούστηκαν από τον Άσιο όταν ανακοινώθηκε από την τηλεόραση η σύνθεση της νέας κυβέρνησης. Έμεινε η μίση πατήτης με τη σαμπάνια την Ντον Περινιόν στο χέρι. Το Δε Αντρέα του Ελσίντ, λέει, ήταν η πρώτη φορά που όταν μπήκε στον Άσιο που το βάλα να παρακολουθήσει τηλεόραση. Τώρα του τη συνέδεσαν για να παρακολουθήσει την ορκομοσία του αλουνού. Πάνε να τον ξεκάνουνε με άλλα λόγια, καράτσεκαρισμένο. Και έβλεπε το Αντρέα και ρώταγε ονόματα. Ποιος είναι αυτός που ορκίζεται τώρα? Ο Άξιος ο Χατζόπουλος, πρόεδρε μου, είναι. Και αυτός ο χοντρός με τη γελαμπούκα τι θέση παίζει? Τερματοφύλακας? Όχι, παίζει θέση Βενιζέλος, πρόεδρε μου. Αποστασιοποιείται για λίγο και στη συνέχεια γίνεται καράσιμητικός. Φρούμα ξυλιανόμπαλη με την υπερυπουργιά, τη Βασούλα, τη Βασιλική Μετατρούλου Παπανδρέου, που τσάκω στα 3 υπουργεία. Δώσ' της βρεσιμίτη, γυμνασιάρχη μου, κάνα 2 ακόμα να έχει να πορεύεται τις ελεύθερες ώρες της, να μην πλήττει. Εκπτώσεις έχουμε, πολεμόχαρη φίλη μου. Σε βλέπω που δεν κρατιέσαι. Θες να χουμίξεις μέσα στην Τονακάραν, να σηκώσεις όλο το μαγαζί το 4όροφο. Πρόσεξε όμως, μη σε δούνε να μπαίνεις. Διότι όπως πολύ σωστά επισημαίνει το Μανώλη το Λαμπίδη στο θύμα της Κυριακής, τι θα πει ο κύκλος μου αν με δει να αγοράζω το στράπλες των 400.000, μόνο 250.000, μήπως με κακοχαρακτηρίσει? Τι θα σε κάνει, κοπέλα μου, θα σε αφήσει? Γι' αυτό προσέξτε. Στο κολονάκι θα πάτε μεταμφιεσμένες, θα χώσετε καούκες στην κουρούπα. Για λαμπούκες και τα ρέστα, ξέρετε εσείς, θα βάλετε και μια φιλενάδα σας καλή, έμπιστη, εχέμηθη, να φυλάει τσίλιες όξω από το μαγαζί. Μπας και περάσει κανένας γνωστός και εξευτυλιστείτε που ψωνίζετε σε εκπτώσεις. Θα τσακώσετε το κουρέλι μισοτιμή στα 250.000, θα το σαβουριάσετε μες στην τσάντα σας την ίδια. Μη βγείτε με σακούλα στο δρόμο, θα καρφωθείτε πως είσαστε μια ευκαιριακιά. Βρε δικαιορισμένες κολονακιώτισσες, μολοκότος που σας χρειάζεται, που το πλεκτό το ζυπούνι το παιδί σας δεν το γνώρισε, τα τσαπράκια τα πλεγμένα από τα χεράκια σας δεν τα είδε, 54 πόντους το νεογέννητο, 48 πόντι φίρμα, αλουέτ. Χως του καλύτερα ένα νίκα, σκυρά μου, που του πάει και περισσότερο με το χαρακτήρα που έχει το μωρό, να έχει πάνω του μια φίρμα από λουκάνικο. Ρίξε λίγη μόδα καμερμανατζή μου για να δει πολεμόχαρη φιλή πόσο καλύτερα ντύνονται οι κόρες που και από πλέξιμο γνωρίζουν και που δεν είναι αλοκότου γιατί είναι μολοκότου και που τη σύγκερ την ανοίγουν αμαλάχη και χτυπάνε και μια φουστίτσα μες στο 2ωρο. Πώς θα σου πάρει ρημάδα η φούστα, δεν θα την υφάνεις κιόλας? Τι θα φορέσετε στην ορκομοσία του άντρα σας? Εδώ βλέπουμε ένα σκαπέλο σαν μπίτσαχάτ οικογενειακό μέγεθος και μια ολόκληρη γιούκα ίσα με μια γκουμούτσα πάνω στη δεξιά βάτα για να κομποζάρει. Ένα απλό σεμιζιέ από σαντούγκ μεταξωτό, ίσα με 30.000 μεταξοσκόλικες σφαγιάστηκαν για να ντυθεί η κουλή και τι έβαλε τελικά? Μια ρόμπα, σιγά το πράγμα. Ένα στενολοξάτο, πολύ κουλό μοντέλο με 2 στρέμματα γιακά και ένα καπέλο παιδιάδα, φιλτιρέ, που με αυτό θα κάνετε το περίφημο μαύρισμα, αγάπη μου η μούρη μου έγινε καρό. Καμαρώνει τον άρθηκα στο λαιμό της η πλησεδάτη και ένας γύψος θα της πήγαινε με το χαρακτήρα που έχει. Σετ ακόμα 2 νάρθηκες πάνω στα κουλά, τα δεπόδια ο πελεκάνος του Στρίτμπεργκ.
Ακόμα ένα μοντελάκι ιδανικό για την ορκομοσία του άντρα σας, για να μην μείνετε στη σκιά του. Αυτό ταιριάζει και χωρίς βρακί επίσης. Και θα την κλέψετε την παράσταση στη Μητρόπολη, δεν το συζητάω. Να και γκρίτζα, η χωρική, αγάπη μου λέγε με σεράγεβο δηλαδή. Να και το εμπριμέ, η χαρά της γυφτοπούλας στο χαμάμ, εγώ πληρώνω ντυρνταμάν. Και αυτό είναι ένα σεμνό μοντελάκι που φοράει η μπάμπουσκα, αλλά από μπροστά εντελώς ξέκολο. Ιδανικό για την εργαζόμενη που θα ρίξει μια ορκομοσία του άντρα της ανάμεσα σε δύο πελάτες. Κολλάει στη πλαχάρα το μπαλούν έτσι κι αλλιώς. Για σένα κοπελάρα μου δούλεψαν όλες οι φεμινίστριες για να ντυθείς άνθη φυτά πονηράκης. Να και η Καρμενσίτα, αυτή σέρνει πάλι δυο τζαμαρίες μπαλούν από πίσω της, λαιμοστεφανωμένη και με κεφάλι στυλ Ντορί στην Κηφισιά, ανέβα να σε πάω μια λικόβηση. Ορίστε ξεφτιλίκια, τα ανθεστήρια, τσάκω μια γλάστρα με σκυλάκια δηλαδή. Έχω σικουνιοτράμπαλη και τα μπακαρά με τις κοτσάνες στο κεφάλι. Αγάπη μου, μη με λες με το όνομά μου, λέγε με φτέρι σκέτα. Αυτή πάλι δεν πάει σε ορκομοσία, πάει σε γάμο, γαμό το δίσεκτο, ότι γάμο να κάνεις φέτος, δεν θα σου κάτσει κοπέλα μου, κι άμα δεν σου κάτσει και του χρόνου ακόμα καλύτερα, διότι όπως λένε και οι φεμινίστριες, κάλλιο ένα χρόνο κόκορας παρά 40 κότα, δεν το συζητάω. Έρχεται και ο προσωπικός της Κωστέτσος, αυτός που της έφτιαξε αυτό το μακρύκοντο το ενηφικό, το κουνιοτράμπαλο και προσέξτε τώρα, ξεκάρφωμα προς δήθεν, πάει να τη φιλήσει, ξερνάει αυτή εντελώς, έχει μαρμαρώσει, στείλει άλλα της, αχ, τον αντίκρισε. Ας κάνω την υποχώρηση να με ξαναφωνάξει, μόνο που δεν ξέρει ότι αυτός το κάνει για να φρουμάξει τον κόμενό του που κάθεται στην πρώτη σειρά βεβαίως. Το έχει μαράζει αυτός που δεν φοράει τον ηφικό, την κάνει την γουρουνιά. Γάμω την ατυχία μου. Όξα από την ελληνική αστυνομία και η τρίτη γυναίκα στη φύλακας από τότε που συστάθηκε η Ελλάς. Οι δύο προηγούμενες αστιφυλακίνες είχαν αποστρατευτεί γιατί ήταν κλεφτρόνια. Άκου τώρα λόγος να αποστρατεύσεις. Η τρίτη αποτάχθηκε με μια πιο φλουαρτιστική κατηγορία, βαριά παραπτώματα, τι θα πει αυτό, τι θέλει να πει ο ποιητής. Καλά, όλες τις πορτοφολούδες πήρανε στην αστυνομία, όλα τα λερωμένα τα ποινικά. Διαβάζω και μια συνέντευξη της Ρούλας της Κορομίλα σήμερα στα Νέα. Ποιο είναι το βιβλίο που σας έχει αγγίξει? Τι ρωτάνε? Η γενική θεωρία του τόπου και του χρήματος. Απαντάει. Που μου τη χαλάσατε βρωμόσκυλα, μου τη φάγατε τη γυναίκα, καραλισάξατε να γίνει κι αυτή άκεφη σαν και εσάς. Που και δεν έχετε διαβάσει τη γενική θεωρία του τόπου και του χρήματος και την γλωσσοτρώτο λιμερής. Ορίστε τώρα, η Ρούλα να μου πάρει κι αυτή τον κακό το δρόμο, να αρχίσει να μου μιλάει για τον Κούντερα. Αν και για να καταστραφείς δεν φτάνει ο Κούντερα, πρέπει να διαβάσεις και Μάρξ, καράτσε, καρισμένο, εκεί αρχίζει ο μεγάλος ο κίνδυνος. Εξωτερικά νέα. Εδώ ο Παπανδρέου έφαγε το Κατσανέβα το γαμπρό, εδώ η Λιάννη έφαγε το Λιάννη τον εξάδερφο, στην Ιγυρία ένας κανίβαλος έφαγε τον ανιψιό του. Κουλό να φας τον ανιψιό στα καλά καθούμενα, να φας την πεθερά το καταλαβαίνω. Τον έφαγε, λέει, οι συντοπίτες του στο μεταξύ μείναν νηστικοί 3 μέρες για να εξηλιωθούν για το φαγοπότη του αλουνού. Άλλος έφαγε και άλλοι χωνεύουνε. Πολύ λογικό το βρίσκω. Μία Φέργη, τη θυμάστε, τη συνυφάδα της Νταϊάνας? Ένα σκέτο σύχαμα, δεν μετράει μία σαν γυναίκα. Γιατί, μήπως μετράει σαν συγγραφέας? Ούτε εκεί μετράει καράτσε καρισμένο. Κι όμως η Σάρα Φέργισον που δεν ξέρει ούτε να μετρήσει και που τα χρέη της φτάσανε το 1 δισεκατομμύριο, ξέρει να χτυπάει γελία υποκείμενα που ξέρουν να μετράνε τα εκατομμύρια τους, αλλά δεν ξέρουν να τα σεβαστούν. Και τις φωνάζουν, έλα να μου τα φας, έλα να μου τα φας. Βρέθηκε λοιπόν ένας κουλός, ο Ρέιμον Τσέιμπερς, καραβλαχάρα από το Νιου Τζέρσεϊ, και της είπε: πάρτα όλα καρακαριόλα, μη μ' αφήσεις τίποτα. Ρίξε σάραγα με ραμανατζή μου να δούμε σε ποιες γυναίκες τα σκάνε οι άντρες. Μπορεί να είναι άπορο, αλλά είναι τυχερό. Όλο και κάποιο μελαψούλι θα βρεθεί για να της πληρώσει τα χρέη της. Να, έσκασε μούρι 53 χρόνων, πολυεκατομμυριούχος και Άραβας. Κάνει αυτή προσδήθεν τώρα Ντανιές ότι είναι και φιλάνθρωπος, που δεν είναι, γράφει και βιβλία μαλακισμένα, στο στυλ τι λέει το μικρό ελικόπτερο, τι να πει το μικρό ελικόπτερο, μαλακίες θα πει αγάπη μου. Και να σκεφτείτε ότι αυτό το ταλέπορο που βλέπετε ξοδεύει 30 εκατομμύρια το χρόνο για ρούχα, για να χώσει αυτές για καδάρες και να ντυθεί σαν εργάτρια σε φάμπρικα. Ποια εργάτρια? Μεταξωτά φοράνε οι εργάτριες στις φάμπρικες, το λέει και το τραγούδι. Να βάλω τα μεταξωτά και να φυσάει στα εργοστάσια και στα γιοφύρια πλάι. Γάμω την ατυχία μου. Σκάει σήμερα πολεμόχαρη φίλοι μου σε όλες τις εφημερίδες ένας θέμας οκτάστηλος. Πρωταθλητές στο σεξ οι εφηβοί μας. Σιγά την είδηση. Ποιοι θα ήταν πρωταθλητές στο σεξ, τα καπί θα ήτανε? Γιατί δεν είναι, νομίζετε, τα καπί πρωταθλητά του σεξ? Έχετε δει ποτέ σας μέσα σε καπί να δείτε τι έσχοι κάνουν εκεί μέσα ολημερείς? Μέσα στην τανιά τα γερόντια, καράτσε καρισμένο. Ο Λύκος κι αν γέρασε και άλλαξε το μαλλί του, ούτε τη σκέψη άλλαξε, ούτε την κεφαλή του.
Άλλος 85 πιάστηκε σήμερα γιατί πουλούσε ακάλυπτες επιταγές. Ο Λεωνίδας Ριγούτσης με το όνομα. 5-10 χρονάκια θα το έκανε ακόμα το σπορ, είπε ο Λεωνίδας, ο αθάνατος, και μετά θα λούφαρα. Γεια σου μεγάλη ελληνική φιλή, πολύ σε καραγουστάρω. Άλλα κουνιοτράμπαλα, πάλι χτες, που σου πέφτει ο κόλλος από το κρύο, πήγαν να βουτήξουν, λέει, στο Σαρονικό γιατί κάνει καλό στην υγεία. Και μόνο ένας την ξέρασε την πραγματική αλήθεια. Έρχομαι εδώ, είπε, γιατί ξεφεύγω από τη γυναίκα μου. Τι κάνει ο άνθρωπος για να την κοπανίσει από το σπίτι του. Μέχρι γαρίδα Γρυλανδίας γίνεται, βρεκούτα. Πολεμόχαρη φίλη μου, όπου δεις κυνηγό, ψαρά, χειμερινό κολυμβητή και ορειβάτη, ένα να ξέρεις, το σκάει από το σπίτι του. Σου λέει κάλλιο να με φάει κρύα η θάλασσα και τα μεγάλα ύψη, παρά η κατεψυγμένη παστάδα και η μύρλα της πεθεράς. Στο μεταξύ εκεί, στο μακρινό συνασπισμό, πρόεδρος ανέλαβε ο Γεώργιος Παπαδόπουλος. Ρίξ' τον καμέρα μανατζή μου. Ο νέος λοιπόν πρωθυπουργός και η κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ θα κριθούν από τις πολιτικές επιλογές που θα κάνουν, από τις πολιτικές που θα θελήσουν να εφαρμόσουν, προκειμένου να αντιμετωπιστούν τα κρίσιμα αυτά προβλήματα που βασανίζουν την κοινωνία. Γάμω την ατυχία μου. Άφαντο μέχρι στιγμής και το γιατρό, αυτό που χάθηκε μέσα από την πλατεία Κολονακίου, και εμένα ένα πράγμα μου έκανε εντύπωση σε αυτή την υπόθεση, πολεμόχαρη φίλη μου. Που είχε το γιατρό 2 αμάξια, λέει, απόξω, ένα Όπελ και μια BMW, και παρόλα αυτά πήγαινε με το λεωφορείο. Μάλλον πρέπει να χάθηκε στους λεωφοριόδρομους που φτιάξε το κουλούρι. Τώρα που το σκέφτομαι, εγώ σιγουρεύομαι, αυτού η τύχη ήταν να χαθεί μέσα στο τρόλεϊ. Γλυκός ο ύπνος στην αυγή, γυμνός ο κόλλος στη λαμπρή, καράτσε καρισμένο. Γι' αυτό και το γυμνασιάρχη Σιμίτη, που δεν γουστάρει τους γυμνούς κόλλους και σε αυτή την κυβέρνηση, τα έβαλε σε υπερεντατικό πρόγραμμα τα υπουργά. Τι υπερεντατικό, και λίγα λέω. Του λιναριού τα πάθη τραβάνε καθημερινώς από δάφτων. Τι συμβούλια, τι επιτροπές, τι βουλές του κυρίου. 2 ζευγάρια παπούτσια ξεσόλιασαν τα άμυρα μέσα σε 2 μέρες. Το ένα ζευγάρι ήταν καλογύρου. Ένα μπούτι που είχε στη θέση της γάμπας η Ελισάβετ Παπαζόη. Αυτό το έγκλημα που έλεγε μέχρι χτες πως σύζυγος του Πρωθυπουργού είναι θεσμός και που τώρα μάζεψε πανιά. Μήπως το θυμάστε? Πάει ο γαμπομπούτης της Ελισάβετ, έρεψε. Τσιμούχα μου την καταντήσατε. Γιατί δεν έρεψε η Βασιλική με τα Τρούλου Παπανδρέου? Τι Τρούλου? 3 υπουργεία, 3 Τρούλοι. Βγαίνει σήμερα η Ελευθεροτυπία με ένα πρωτοσέλιδο, μου κόβει τα ύπατα. Εργασιοθεραπεία συνέστησε το Σιμίτη το γιατρό. Βρε Σιμίτη, παλικάρι μου, πανάθεμα τον ελαιόνα σου και την ευρωλαγνία σου. Σαν τους κνίτες θα μου τα καταντήσεις τα υπουργά. Τους θυμάστε τους κνίτες που τους μετράγανε μέσα στο κόμμα με βάση πόσα χιλιόμετρα τείχο έβαφαν τη μέρα? Την πογιά της μα έριξαν αυτοί οι άμυροι κνητατζίδες που αν το έκαναν επιπληρωμή, 3.500 περίπου το τετραγωνικό, λέω εγώ τώρα, πάει περίπου. Κεφαλαιοκράτες θα ήταν όλοι τους τώρα. Κνίτης, ο άρχον του Πινέλου, που καθόλου δεν του πάει με το χαρακτήρα που έχει το Πινέλο του άρχοντα. Στο μεταξύ, υπάρχουν πολιτικά που πήγανε να ζητήσουν, προσέξτε τώρα, την έγκριση από τον Αντρέα, τον πρόεδρο, προκειμένου να δεχτούν Υπουργείο που ήδη είχαν λάβει. Και δεν ήταν σίγουροι τι τους είπε το Αντρέα. Να το πάρουν, να μην το πάρουν. Μάθησα μια Μαργαρίτα και τη ρώτησα. Ρίξε πεπονή καμερμανατζή μου, έλα. Απλώς του ζήτησα την έγκρισή του για τα νέα καθήκοντα. Την πήρατε? Ελπίζω ότι ναι. Γάμω την ατυχία μου. Ελπίζει, δεν το ξέρει. Δεν ξέρει τι του έχει συμβεί. Εδώ που τα λέμε πάντως, αυτή η εργασιοθεραπεία που θα επιβάλλει το Σιμίτη είναι και ψυχοθεραπευτική μέθοδος. Καράτσε καρισμένο. Ξεχνιέται ο τρελός. Του φεύγει επιθετικό της. Σκέφτεσαι, πολεμόχαρη φίλη μου, ότι θα έκανε το Άκη το Τσοχατζό, έτσι και δεν του κάναν την εργασιοθεραπεία? Θα την έσφαζε στο γόνατο τη Λιανόμπαλη, που παραλίγο να τον πάρει στο λαιμό της. Φάλαγγα θα της έκανε. Δεν θέλει πολύ ο τεμπελοκομματόσκυλος για να σφάξει. Καράτσε καρισμένο. Αλλά εργασιοθεραπεία συλλογική γίνεται? Ρωτάω τώρα εγώ, η άπιστη Θωματζού. Δεν γίνεται. Διότι κάθε τσαπί δουλεύοντας, για λόγου του δουλεύει. Επίσης καρατσεκαρισμένο. Στο μεταξύ, ο Ελαιών Σιμίτης θέλει τώρα τα πολιτικά να είναι και υποδείγματα συμπεριφοράς. Δεν σας τα έλεγα εγώ, βρεκούτα? Γυμνασιάρχης είναι, διαγωγή κοσμιωτάτη του ζητάει. Που τι σημαίνει υπόδειγμα συμπεριφοράς, τι θέλει να πει ο ποιητής? Μη κοιτάς εμένα, Σιμίτη μου, στον μπάγκαλο πέστα, τον εγκονοπαντρεμένο. Που τρέμω, μη μου χαστουκίσει κανέναν υπουργό εξωτερικών και μας βάλει σε μπελάδες και θέλει να μας κηρύξει πόλεμος και η Ελβετία η ουδέτερη, η χαρά της Αγελάδας. Αυτό το πάγκαλο, πολύ αψίκορο, ίδιο ο παππούς του λες και τον έφτισε. Είχε πάρει, που λέτε, ο παππούς του πάγκαλου, ο στρατηγός, μία μεραρχία και πήγε πού? Να κηρύξει τον πόλεμο στη Σόφια. Μπήκε, τους πετσόκοψε και πληρώναμε μετά αποζημίωση και στα Βούλγαρα. Ο Θεός να σε φυλάει δηλαδή από μπούκα του φεκιού και από πόδι μουλαριού, καράτσε καρισμένο.
Πάντως, ο Πάγκαλος, όσο και να το κάνουμε, μία μαρμαρική, δηλαδή έτσι λάμψης, την έχει στον εγκέφαλο. Νομίζω είπε ότι θα πρέπει να αφήσουμε τη Δήμητρα να εκτελέσει τα συζυγικά της καθήκοντα. Τη σύμφυτος ηρωνία. Τι φράση ικανή να κάνει να ξανακουστούν οι φρικτές και αφύσικες τριγκλιές μες στον Άσιο. Κι όμως, κύριε Παγκαλέ μου, πέφτετε έξω που το λέτε ηρωνικά. Γιατί αυτή μπορεί να τα εκτελέσει τα καθήκοντα τα συζυγικά, αφού το είπε. Το κάνουνε κεφάλι με κεφάλι, του πηδάει το μυαλό. Επιδημία παροιμιών προσέβαλε το Πασόκ, πανάθεμα εμένα και τις παροιμίες μου που τις σουξέτιασα και με μιμούνται οι μαϊμούδες. Ρίξε βίντεο ο Μπελουργός να χλαπακιάζει τσέλιγκα, καμεραμανατζή μου. Έλα. Ένας αμπελουργός αρχίζει τις μπιχτές προς τη Βάσο, τις κουντιές, τις ύπουλες, 3 υπουργεία της Λεμωρή, υπουργό Μαζόχτρα, όλα τα σήκωσες, τίποτα δεν άφησες. 3 καρπούζια χωράνε κάτω από την ίδια τη μασχάλη. Χωράνε, το απαντάει η Βασιλική Μετατρούλου, γιατί εγώ έχω τους βαστάζους μου από κάτω να μου τα κρατάνε. Τέτοιες δανειές έλεγε και στον πρόεδρο, τον φρούμαξε, την έτζασε. Πώς δίνονται οι γυναίκες του προέδρου? Η Μάργαρετ, ας πούμε, δινόταν καραγκούνα, δεν τον κράτησε, δεν βάσταξε η καρδιά του να βλέπει το συγκούνι. Ενώ οι άλλες δύο, οι καρατσεκαρισμένες από ντύσιμο, η όσμωση της κομψότητας. Τι να σας πω, ρίξε γυναίκες του προέδρου, καμεραμανατέορ, έλα. Και τώρα πώς θα ξεμυαλίσετε πρόεδρο, τι φοράει δηλαδή το χαρέμι, 2 έχουμε εμείς από το χαρέμι, καλές είναι και αυτές, δεν πειράζει. Καλή είναι ακόμα, λείπει όμως το καπέλο, έλα να σου δανείσω δηλαδή. Εδώ με ένα πάρα πολύ σταχανοβιετικό μοντελάκι η Βασιλική Μετατρούλου, ροζάκι με καφέ και με βλέμμα νταβέλι, δεν ρίχνεις πρόεδρο με αυτό το στυλ, κοπέλα μου, ξέχασε το. Να λησμονήσω εγώ την Ολυμπιακή και το μάχη των Τζέλιο. Τσάκο τη στολή της Αεροσυνοδού να υπογράφω αυτόγραφα η Τρέισι Λόρτ του Ωνασίου. Αχ, νυχτικιά με ρόμπα, δώσ' μου την κουβέρτα να την τεινάξω, να στρώσω την παστάδα, να μην έρθεις ποτέ πρόεδρε έτσι που ντύθηκα. Γιατί να έρθει ο άνθρωπος? Αυτή η Ταρντάνοβα έχει ένα άλλο πρόβλημα με τη στολή της Αεροσυνοδάς. Δεν μου το βγάζετε από το μυαλό. Διαφορετικά δεν εξηγείται. 35 αρμάνιδες παράγγειλε, ξανά τα ίδια φόρεσε. Αχ, αγάπη μου, λέγε με κομψομόλα. Έρχεται η Βάσο, πάει μάλλον σε ένα σαφάρι εκεί στη μακρινή και άγρια βουλή. Αδέκαστη, σταχτοδοχείο η καρφίτσα στο πέτο και η Μις Μπροστέλα. Καρδινάλιος Ρισελιέ. Και με όλο το ανάλογο ύφος προσεύχεται τώρα ο Καρδινάλιος. Μορδίντε σέν είναι αυτό, σαν τις κερκίδες του σταδίου. Και το καλύτερό μου, κιτρινάκι της όχρας, πάλι και αυτό από παλιά λιζέως πρέπει να έχει γίνει, από καμιά ρομπίτσα, από καμία εμποροπανίγυρνα αναγορασμένο, Τσάκες Βαρβάρος έχει πολύ καλά μοντέλα. Πάντως ο πρόεδρος ούτε να το χέσει. Γάμω την ατυχία μου. Άλλαξε όνομα το Σιμίτη, ένα Κώστα που ξέρατε, ξεχάστε τον, Κωνσταντίνος από εδώ και μπρος. Γιατί σκέτο Κωνσταντίνος βρε κουτό, κάν το Κωνσταντίνος παλαιολόγος να έχει και μια άλλη αλλούρ. Να δείτε που αυτό το Σιμίτη ξεσήκωσε σουσούμια από τον Κωστή το Στεφανόπουλο το πρόεδρο, που 60 χρόνια φούρναρης ήταν ένας Κωστής και 2 ημερών πρόεδρος, μη με λες Κωστή, λέγε με Κωνσταντίνο. Βγήκαν και τα πρώτα μαχαίρια στο καινούργιο το κεντροαριστερό Πασόκ, δηλαδή πιο κεντροδεξιό δεν γίνεται. Φρούμαξε το Χαραλαμπόπουλο, έριξε την πρώτη λουμπάρδα. Ποια μακρά συνομιλία είχαμε Σιμίτη, ψευτρώνει, είπε το Χαραλαμπόπουλο, τον άδειασε εντελώς τον Κωνσταντίνο. Το δε παπούλια λόβιασε μόλις άκουσα ότι καταργήθηκε το Υφυπουργείο από Δήμο Ελληνισμού. Να σταθώ κι εγώ εδώ να φρουμάξω με την ησυχία μου, που μου πάει να φρουμάζω που και που με το χαρακτήρα που έχω. Γιατί καταργήθηκε το Υφυπουργείο? Μόνη μου ρωτάω, μόνη μου θα απαντήσω τώρα. Διότι το γυμνασιάρχη Σιμίτη, το μεταρρυθμιστικό, φοβήθηκε τους παπάδες και το Πατριαρχείο, διότι οι παπάδες δεν γουστάρουνε το Υφυπουργείο, επειδή θέλουν να καρελέγχουν οι ίδιοι τους απόδημους Έλληνες. Ξέρω πως σε στενοχωρώ τώρα, βρε Κωνσταντίνε μου, ακόμα δεν κατσικώθηκε στην Πρωθυπουργία, αλλά τι να σου κάνω? Έχει κόπο το σφουγγάτο μέχρι να σου πούνε φάτο, ρώτα και εμένα. Ρίξε μου 40 ορκισμένους εχθρούς μας, καμεραμανατζή. 40. Αυτό το παπαγιανάκι με το γεννάκι, το ευρωλάγνο μου, που προέρχεται από την αριστερά και βγαίνει που και που και στην τηλεόραση και μας περιγράφει πόσο άξιαστοι ψωρίλες είμαστε εμείς οι Έλληνες και πόσο ωραία είναι τα Ευρωπαία. Ωραία τα Ευρωπαία, λέει, έχουν κλάση. Έχεις δει Βέλγο ποτέ πολεμόχαρη φίλη μου, κλάση σκέτη. Πήγε λοιπόν το Παπαγιαννάκι και έκανε διαμαρτυρία στην Ευρώπη. Γιατί? Για το θαλάσσιο ελέφαντα που φέρει η Ρούλα στον Μπράβο. Γι' αυτό τον στείλαμε ευρωβουλευτή, για να σχολιέται με το θαλάσσιο ελέφαντο του Μιανού και τα Λουνού. Τι απειλή έχεις βρε Παπαγιαννάκι μου στον κόσμο να ξέρεις. Αφού κατεβαίνω Πειραιά καμιά φορά, γιατί έχω πολλούς φίλους Πειραιώτες και με ρωτάνε με αγωνία πότε έχουμε εκλογές, πότε έχουμε εκλογές για να σε καρακαταψηφίσουν. Που την έκανες και την άλλη την καρακαριολιά τότε με την Τουρκιά που ήσουν υπέρ της ένταξης της στην ΕΟΚ, δεν τρέπεσαι λιγάκι. Δεν σε έκαψε η Ελλάδα βρε, σε έκαψε ο θαλάσσιος ελέφας. Πολεμόχαρη φίλη μου. Πότε θα βρεθεί ένας πολιτικός που δεν θα είναι ευαίσθητος με την καρέτα και ανέστητος εντελώς με τους ανθρώπους, μπορείτε να μου πείτε?
Πότε θα βρεθεί ένας πολιτικός που θα πει: εγώ προσωπικά χαίστηκα γιατί μονάχους και κηρύσω τον άνθρωπο προστατευόμενο είδος στον πλανήτη. Υπάρχει, λένε τώρα, άλλο κουλό, ένα πουλί ονόματι λεπτομήτα, το πουλί το ίδιο, και το κράτος δίνει για τη λεπτομήτα 120 εκατομμύρια δραχμές, το λέω και γελάω, στους ορνηθολόγους για να πάνε τι να κάνουν, να αντιχαζεύουν τη λεπτομήτα το πουλί. Διότι είναι είδος, λέει, προς εξαφάνιση η λεπτομήτα και πρέπει να το παρατηρούν. Ένα σας λέω συνταξιούχοι. Επειδή δεν γνωρίζω κανένα είδος που να είναι πιο πολύ προς εξαφάνιση από εσάς, που ρέψατε και το παϊδάκι το βλέπετε πια μόνο μέσα στον καθρέφτη σας, έτσι, άμα σηκώσετε το χέρι πουθενά αλλού, κάντε μια έτσι αυτή τη ρημάδα την ΕΟΚ να το μάθει ότι στην Ελλάδα το πρώτο είδος προς εξαφάνιση είναι ο συνταξιούχος. Άντε μπας και δείτε καμιά μπριζόλα μες στο πιάτο να σας γνέφει. Ακού να τα τσακώνει τώρα το πουλί η λεπτομήτα και ο κόσμος να πεινάει. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Αν αυτό δεν είναι η διαστροφή του πολιτισμού, δηλαδή το μαύρο βίτσιο, εγώ να κάτσω να με φάτε. Ένα βερσάτσε μόδιστρο, μήπως τον ξέρετε? Και να μην τον ξέρετε, θα σας τον μάθω εγώ τώρα. Κάθε βελονιά και 5.000 ρίξε βερσάτσε, καμεραμανατζή μου, να ξεφτυλίσω τα ιερά και τα όσια της φυλής του Κολονακίου, που και να μου τα χαρίζανε με αυτά τα βερσάτσε, θα τα έκανα από τη ρόπανα. Δεν το συζητάω, εγώ ο πυροσβέστης. Μόνο 4 εκατομμύρια στοιχίζει αυτή η μαλακία, βρε κουτά. Αγάπη μου, ντύθηκα έγαγρος με λίγο από ζεμπρούλα και με ό,τι δέρμα μου περίσσεψε από το lifting, έφτιαξα και ένα τσαντάκι. Αχ, Βερσάτσε, είναι αυτό η χαρά του Χριστοδουλόπουλου. Γυναίκα λέγγι με Μεξικάνο, τίγκα στο λαχανιέ, 4 πιετάρες στον κόλο, δηλαδή κολόπιετες, και τι ρετάλι είναι αυτό που πλησιάζει και που ορίεται από μακριά. Πάρε με το κιλό, πάρε με το κιλό, για να το δω καλύτερα. Print το ρεταλάκι, δηλαδή αγάπη μου έγινα τίγρης, τότε τι θες δαντέλα αφού είσαι τίγρης. Τούτα εδώ τι είναι πάλι, αστέρια είναι, αεροπλάνα είναι, δεν ξέρω, κάτι ζαλιστικό είναι, και ένα καλσόν αγάπη μου έπαθα φλεβίτιδα, με έφαγε ορθοστασία στην κουζίνα δηλαδή. Ένα βήμα πριν τη Λέρο να ντυθείς φλεβίτιδα. Αυτή η γουνιοτράμπαλη πάλι έβαλε το δερμάτινο να μην κρυώσει και βγήκε με το βρακί και με τα κομπινεζά. Που ξέρετε πόσο πάει το κομπινεζόν του Βερσάτσε? Όσο παίρνουν 12 συνταξιούχοι, και πάλι λίγα λέω. Για αριστερό μπροκάρα από πετσετόπανο για νεόπλουτες, μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για κάλυμα σκαμπό. Πάει με κοκορόφτερο, οδέ παπούτσες, 2 αυτιά από γατόπαρδο χρειάστηκαν για το μοντέλο. Έλα, Παπαγιαννάκη, να την καταγγείλεις. Μπομπονιέρα για κηδεία αυτό εδώ το μοντέλο, άβυζη, ξεβράκωτη, τι να δείξει το Βερσάτσε δηλαδή. Και συνεχίζω την παρουσίαση του οίκου. Πρέπει να έχεις κατά μες στο κεφάλι σου για να βάλεις αυτό εδώ το κουνιοτράμπαλο πράγμα που αποτελείται από δέρμα και δαντέλα. Κοίτα, χάλι. Ούστι μωριτσι μούχα που κάνες φόρεμα από κομπινεζόν και από μπουφάνι. Η χαρά του τροχανά, έλα γόρι μου να ρίξεις μπινελίκια και να τη γράψεις μοντελάκι για στολές, πολύ του πάει του ποδοσφαιριστή αυτή η στολή, και η χαρά της μαϊμούς, όσο ανεβαίνει πιο ψηλά τόσο φαίνεται η κολάρα της. Ποια κολάρα? Ο λόγος το λέει, αυτό είναι μπαλάκι του πινκ-πονγκ, έτσι, και να μας σκάει όλες. Εδώ μπροστά μια γραμματέα, σεμνή, σεμνοτάτη, και πίσω μια κονσοματζού ανερθρίαστη. Το δε κοκορόφτερο εκεί είναι ένα άλλο το πρόβλημα αυτός ο Βερσάτσε με τα κοκορόφτερα. Γκέι θα είναι για να τις κάνει έτσι τις γυναίκες, δεν μπορεί. Η χαρά της Αγγελικής Νικολούλη, τι βλέπω. Πολύ θα της άρεσε αυτό το μοντέλο, αλλά αν είχε και λίγο παγέτα ή 2 θα ερχόταν να δείξει, θα ήταν ανυπερβλήτου. Ο δε κοκορόφτερος τώρα έγινε πουά. Και αυτό το μοντέλο είναι ό,τι πρέπει για την περίπτωση. Εάν θέλετε να ντυθείτε νύφη, μόνο που πρέπει να το βάλετε με ένα μποξεράκι από μέσα του άντρα σας κατά προτίμηση. Αυτό δεν πάει με κανονικό βρακί. Να και η λούγκρα που της κάρα ξεφτιλίζει. Μωρ, θα σε βάλω να το φορέσει το νηφικό μας σε συναντήσω, βρωμόσκυλε. Άμμο την ατυχία μου. Τέτοια να βλέπω να τσακώνω πυροσβέστης απευθείας στο μοχέρι και τις βελόνες εδώ του μουλοκότου. Μωρέ, καλά τα λένε αυτά τα Βρετανά. Εγώ θα πλέκω από σήμερα, σας το λέω, μόνο οι φτωχοί ντύνονται ωραία γιατί ντύνονται πρακτικά. Διότι το δέρμα, κυρία μου, είναι για να σε ζεσταίνει. Να το πάρεις, να το κάνεις ένα ωραίο μπουφανάκι, ένα παλτουδάκι, του βάλεις και ένα αρνί στο λαιμό, ένα σβό, μια γάτα, ό,τι σου βρίσκεται πεύκαιρο τέλος πάντων. Δεν είναι για να το κάνεις κομπινεζόν. Καλλιτεχνικά νέα. Βγήκε το Κώστα το Αρζόγλου σε μία εκπομπή με έναν πουλόβερ όλος ξεχυλωτός, έτσι ο Γιακάς ήταν εδώ πέρα, πνιγότανε, και είπε πως η καταγωγή του είναι από τη Σέριφο. Φρομάζει ο θειός του, παίρνει καπάκι τηλέφωνο, direct στον αέρα και του λέει: τι λες, βρε κουνιοτράμπαλε? Ο πατέρας σου, δηλαδή ο αδερφός μου, και εγώ, ο θείος σου ο ίδιος, δεν είμαστε πόντιοι? Αρζόγλου, αγόρι μου, αυτό το όγλου, πού πας να το κρύψεις? Και τι έχει το όγλου? Το πούζογλου, σαρόγλου, μποστατζόγλου, γιατζόγλου, χαΐτογλου, η χαρά του απαγωγέα, ράτσα πενεμένη και παιδεμένη πόντι. Καλά σου είπε ο θειός σου, Κώστα μου, και πρόσεξε καλά. Γιατί χτες μου είχε έρθει μια άλλη είδηση ανησυχητική για σένα. Για ένα θειό που φάγε τον ανιψιό του τον ίδιο εκεί στην κοντινή Νιγηρία. Δεν θέλει πολύ ο πόντιος ο θείος να φρουμάξει, να τα χοντροπάρει και να έρθει να σε κάνει μια χαψιά. Στο μεταξύ το κατσιφάρα.
την ίδια την ώρα που παρέδει Υπουργείο, μας έλεγε πόσο καψούρης είναι. Ρίξε κατσιφάρα, Λεβέντη μου, να κυλιστούμε στο συναίσθημα. Έλα, βρε σου παραγγέλει ο πυροσβέστης. Άντε, χώστο. Πιστεύω ότι Αυτό το καψούρι μου, λες πολεμόχαρη φίλη μου. Η θάλασσα λοιπόν, γιατί αυτήν ερωτεύτηκε, αν δεν καταλάβατε, δεν του κάτσε για νύφη. Σου λέει τι σπίτι να ανοίξω με τον κουνιοτράμπολο η θάλασσα, να του δώσουμε καμιά άλλη νύφη. Μια λίμνη, μια γούρνα, μια στέρνα με χρυσόψαρα. Άντε, πείτε και εσείς καμιά ιδέα, μην τα περιμένετε όλα από τον πυροσβέστη. Αχ, βρε κατσιφάρα. Πανάθεμα τα μουστάκια σου, που το μουστάκι σημαίνει πολλά για έναν άντρα. Το έχει σημειολογήσει το χιτήρι το ίδιο. Ρίξε χιτήρι, καμεραβανατζή μου, για να μας αποδείξει ότι ο Μουστάκης δεν είναι αυτό που νομίζαμε εμείς παλιά, ο Φερετζές της Λούγκρας. Όχι. μας βλέπετε και Στο μεταξύ το Ωνάσιο, η φωλιά του Κούκου. Φύγαν τα τζαζλά και έμεινε το Αντρέα μόνο του. Σταθερά μετάβλητη η υγεία του, σήμερα έτρεξε και εκατοστάρι. Έχωσε και κάτι καλαθιά στην μπασκέτα, πλήρης η ανάταξης. Ανησυχεί το στρατιλά της Παπαθεμελή. Μπας και την κάνει την κουνιοτραμπαλιά, λέει το πάγκαλο. Άντε ρε Παπαθεμελή μου, πάρε φορά και κλειστά όλα τα κέντρα κι ας τον πάγκαλο ήσυχο. Κάτσε κάτω πεταλούδα, μη σε φάει το χελιδόνι δηλαδή. Ρίξε καμέρα μανατζή μου τον Παπαθεμελή από κάτω να βγάζει το πόρισμα. Έλα. Μια χαρά, μια χαρά, μια χαρά. Αρνί. Άκου τώρα όνομα να πας να το δώσεις σε μπαρ. Και πήγαιναν στο Αρνί διάφορα αστυνομικά, πολιτικά, τηλεπαρουσιαστά, καθηγητά πανεπιστημίου, μέχρι και το ανώτερο το δικαστή της πόλης. Και τσακώναν τα 14χρονα τα αγοράκια και τα κουτουπώνανε αβέρτα. Ξέρετε εσείς, ελάτε στο θείο τον Ηλία που έχει όλα τα εργαλεία. Και γίνεται τη Καραμπουτανόφσκαγια στην Καθολικά, την Ισπανία, αυτή την ώρα που σας μιλάω, γιατί τους άναψε φωτιές αυτό το μπαρ το Αρνί, το συμβολικό, το παιδεραστικό. Σταματάει ο Λύκος να κυνηγάει αρνάκια, δηλαδή άμα το έχει το μπίτσιο. Δεν σταματάει, καράτσεκαρισμένο. Στη The Disneyland, λέει, άλλος παιδεραστής, ο σκηνοθέτης Βίκτορ Σάλβα, η χαρά του Μάικλ Τζάκσον, αγαπούσε και αυτός πολύ τα μικρά παιδιά. Εκτός βέβαια από τα μικρά κορίτσια. Κουτούπωνε ένα αγοράκι, να ο Γκούφι, να ο Μίκη, του δείξε και τ' άλλο. Τσάκο 3 χρόνια φυλακή. Ευτυχώς εδώ εμείς έχουμε πιο φρουμαγμένα δικαστά και χώσανε 25 χρόνια κάθριξης αυτό σύχαμα τον Γιώργο Αντωνιάδη που βίαζε τα παιδιά του τα ίδια από τα 6 τους χρόνια. 2 γυναίκες στην κυβέρνηση των 40 ορκισμένων εχθρών μας, συγγνώμη κιόλας για το Σαρδάμ, τι να πρωτοπροφτάσουνε βρε 2 γυναίκες. Ρίξε καμπέρα μανατζή μου την Ελισάβετ Παπαζόη, τη φίλη της Μιμής, την εντελώς από κάτω. Έλα, έλα. Μόνο 2 γυναίκες δυστυχώς ανάμεσα στους 40 ορκισμένους εχθρούς μας. Η μια, η Βασιλική, πήρε 3 και έγινε από πάνω. Η άλλη δεν πήρε ούτε 3 και έγινε 1 από κάτω. Ελισάβετ Παπαζόη από κάτω, με τα βότσαλα στα λεμά, χειροκροτεί τον εαυτό της όπως βλέπετε. Λιγόταν σουμ κάνει στο πιο φαρδί της στο μεταξύ. Χωρίς για κάτω τα γεράκια, γιατί το πήρε φούστα, τα φάρδιτα, τα καινούρια. Άσπρη κάλτσα μωρή φοράνε. Με τέτοιο μπούτι στη θέση της γάμπας. Τσακώνει και την Ανθοδέσμη να πάει να τη δώσει σε αυτήν την ίδια αυτοπροσώπως και εδώ επεξηγεί τι σήμαινε η κουβέντα πως η γυναίκα του Πρωθυπουργού είναι θεσμός. Το είπε μια, το είπε 2 και εδώ το ξαναλέει το ίδιο, είναι αυτή που οργάνωσε την Πάτμο και τα Πάτμια. Τώρα δεν τα θυμάται όμως πια καθόλου, αυτά περάσανε, ανήκουν στο παρελθόν, αλλά τα θυμούνται κάποιοι άλλοι, γι' αυτό και την τσακώνουνε. Μέσα κατευθείαν, Λεβέντη μου, χώστηνε, στη στενή, το 100 που είναι, έτσι μπράβο. Μια συνοπτική διαδικασία και καθαρίστε την από κάτω, να μείνει 1 μόνο γυναίκα στην κυβέρνηση, η Βασιλική με τα Τρούλου, η Τρίτρουλη, δηλαδή η Αποπάνοφ. Με άλλα λόγια η Ρωμανόφ. Γάμω την ατυχία μου. Έρχεται ο Βαρώνος βρε κουτά, ο Ζεκερίδης, ο άρχον της κοκαίνης. Τον σαβουριάσαν λέει στην Τουρκιά, μας τον στέλνουν τώρα πακέτο να τον φιλοξενήσουμε στο ξενοδοχείο Κορυδαλός. Άντε δεσμοφυλακατζούδες μου, φτιάξτε λίστα υποψηφίων. Ποια θα του πρωτοδώσει την πενθήμερη για να γυρίσει στο σπιτάκι του, δηλαδή στην Αργεντινή. Ονειρεύονται από χθες όλα τα δεσμοφύλακα. Αχ, ας διαλέξει εμένα ο Βαρώνος να μου τα χώσει τα 10 να πάρω το Toyota Τσέλιγκα. Όχι εμένα να διαλέξει για να κοιμηθώ, να φύγει. Ονειρεύεται ο άλλος δεσμοφυλακατζής. 2 μήνες και πολύ λέω πολεμόχαρη φίλη μου θα μας τιμήσει ο Ζεκερίδης με την εδώ παραμονή του. Μετά μην τον είδατε, μην τον απαντήσατε. Καράτσεκαρισμένο. Στο μεταξύ, αυτό το Βενιζέλο, το αντικορισμένο το κουνιοτράμπαλο, χτενίζε τα βέρτα. Όπου σταθεί και όπου βρεθεί. Ήταν στραβό το κλίμα, το έφαγε και ο γάιδερος δηλαδή. Ρίξε τη Γενοβέφα, καμέρα μανατζή μου. Ποια Γενοβέφα, τη Ραπουντσέλ, την Τόψη, την Τρελοκοτσιδού. Έπρεπε να γνωρίζετε, δεν ξέρω. Και μία από κάτω φτελειωμένη πιάν εμένα. Άμα κουτουπώνεσαι, λένε τώρα τα επιστήμονα, έγκυρες ιατρικές επιθεωρήσεις, το Lancet. Άμα κουτουπώνεσαι λοιπόν πολλές φορές την ημέρα, γίνεσαι ξυπνότερη. Ενώ άμα δεν το κάνεις πολύ συχνά, έτσι πέφτεις σε μία ψιλοκατάθλιψη, γίνεσαι ημίς κατατονία. Συμπέρασμα.
Πολύ φιστίκωμα, μεγάλη ευφυΐα. Τι θέλει να πει ο ποιητής? Πως οι μοντέλες είναι ανέραστες? Οι γλάστρες δεν το κάνουν, γι' αυτό δεν έχει λαμπικάρει ακόμα το μυαλό τους, που μόνο αυτό κάνουν οι γλάστρες, καρατσεκαρισμένο. Το κάνουν αβέρτα όλη την ώρα. Όποτε αλλάζουν φουστάνι, φιστικώνονται. Περνάει ένας μπούμαν από τα παρασκήνια, ένας καμεραμανατζής, ένας περαστικός, τους λέει: κοίτα εκεί, κοιτάνε αυτές προσδίθεν, να το κουτούπομα, χωρίς να το καταλάβουν. Δηλαδή τη Σιολίνα. Κατά τις επιστηματζούδες, τις ιατρικές, πρέπει να είναι η πιο έξυπνη γυναίκα στον πλανήτη που ολημερεί τον τρώει, δεν κάνει τίποτα άλλο. Γιατί οι άλλοι, η Ξαβιέρη Χολάντερ, αυτή η πορνοντιβατζού, η Καρακαριόλα, ολημερής και ολονυχτής, δεν κουτουπώνεται. Είναι αυτή που ήτανόγλη, πιο έξυπνη γυναίκα στον πλανήτη, μη φρουμάξω. Αμινταϊάννα, που δεν έχει αφήσει Πακιστανό για Πακιστανό, όλο το καράτσι το έχει πάρει ντανιάρα. Τι να κάνει τώρα η φτωχή? Τώρα αυτή, σκεφτείτε ότι αναγκάζεται μέχρι να εξοριστεί. Σαν τη μύδια του Ευρυπίδη και τι, του Σενέκα, πού τον πας το Σενέκα, τον Ανούκη τον ξεχνάς. Η Ελισαβετατζού λέει έχει φρουμάξει πάρα πολύ όπως έκανε η Νταϊάννη Παπαδοπουτάνα και θέλει να τη στείλει στη Νότια Γαλλία. Ρίξω το βίντεο πώς περνάνε οι φτωχοί καμεραμανατζοί μου ή εντελώς από κάτω. Να λυπηθούμε μαζί τους, να τους συμμεριστούμε λιγάκι. Τι τραβάνε αυτά τα άπορα, κοιτάξτε. Κρυώνουνε, τρέμουνε, με το πατίνι πάνε, ένα παλτουδάκι δεν έχουν να φορέσουνε. Να το Κάρολο, το Καμιλοκάρολο η Μουτσούνα, με τα δύο του τα παιδιά που ευτυχώς δεν πήρανε ούτε από αυτόν ούτε από αυτήν την άθλια την ανοξεμικιά τη Μουτσούνα με τη Μιτόγκα. Χαριτωμένα παιδάκια και πιο σκούρα να ήταν ακόμα καλύτερα. Η τίγρη σπαρταράει πάνω στο πέτο της Νταϊάννας που τώρα θα γίνει μια ξενοτοπίτισσα. Διαφορετικά θα τα ξεράσει όλα και η Ελισαβετατζού δεν το αντέχει. Στο μεταξύ πάει και αυτή για σκι, έτσι ως την περισπασμό προσδίθεν στον Κάρολο. Με τα πιτσιρίκια, φωνάζει για τα 300 τηλεοπτικά συνεργεία να την απαθανατήσουν. Παίρνει και μία μιζούλα, είμαι σίγουρη. Κοιτάξτε Μιτόγκα τώρα. Τέρας, δεν το συζητάω. Πού είναι η Καρολίνα, αγάπη μου, να έρθει να δείξει, να γλαϊστεί ο πλάνος. Άλλη μουτσουνάρα από εδώ. Μέσα στη δυστυχία, όπως τον βλέπετε. Ένα χαμόγελο δεν λέει να σκάσει. Προφανώς το μυαλό του τρέχει στην Καμίλα που αλλού να τρέξει του ανέργου. Τσακώνει εδώ και το μαχαίρι, να δείξει προς δίθεν αντρουά, να μην καρφωθεί το ξύλο που τρώει και μπουφλάρες από την Καμίλα. Και η μικρή Ανθοπόλης βγήκε με το φτωχό της το καλαθάκι να πάει να πουλήσει μερικά λουλουδάκια, μην έχει την τύχη της Φέργη, που θα βγει στη ζητιανιά σε λίγο καιρό γιατί χρωστάει και 120 εκατομμύρια. Πού θα τα βρει βρε το κορίτσι μέσα, θα το βάλουνε? Γάμω την αρτυχία μου. Πολεμόχαρη φίλοι μου, αν δεν το ξέρεις, εμείς είμαστε η εσχατιά της κοινής αγοράς. Φτωχοί σας σκίουροι, πιο φτωχοί από μας δεν γίνεται. Το λένε οι στατιστικές, καραψωρίλες οι Έλληνες μες στην κοινή. Δεν είναι είδηση, αυτό το ξέρουμε ήδη. Η είδηση θα ήταν να υπήρχαν και φτωχότεροι από εμάς. Είμαστε λοιπόν οι πιο φτωχοί σε χρήμα, αλλά και οι πιο ωραίοι, βρε, καρατσεκαρισμένο. Μια Πορτογαλία που ξέρατε πέρσι στον πάτο της φτώχειας, ξεχάστε την αυτήν. Με το που μπήκε στην κοινή μας τάπωσε, χαλάλι τη σχεστήκαμε. Διότι εμείς, τα χρήματα της ΕΟΚ, εμείς οι από κάτω, δεν καθόμαστε να τα κάνουμε ανάπτυξη. Τσακώνουμε το πακέτο Ντελόρ και το πρώτο και το δεύτερο. Τώρα πάμε και για το τρίτο. Το μακρύτερο είναι καλά οι μαλάκες, οι οξύδες που μας τα χώνε χοντρά. Και πάμε και τα τρώμε τους κολλητούς μας. Είπα τρώμε και θυμήθηκα τον κουνιό Τράμπαλο που πήγε και έραψε το στόμα του σήμερα πρωί-πρωί. Τον είχαν λέει στις φυλακές Λαρίσης, εξαιτία ποινή 6 χρόνων για ακάλυπτες επιταγές και ενώ είχε κτίσει το άμυρο τα 3/5 της ποινής του και είχε και την εισήγηση τη θετικιά της αρμόδιας της αγγελέως, δεν τον έβγαλαν έξω. Γεια σου ρε Μπεν Χασάν από τις φυλακές της Λάρισας με το στόμα σταυροβελονιά, όπου το έχω η μοίρα του και τα υπόλοιπα συμπληρώστε τα εσείς. Γιατί είναι μέσα το Χασάν, γιατί δεν είχε τον τρόπο του να βγει έξω. Τα υπόλοιπα ξανασυμπληρώστε τα εξής. Εσείς δεν θα μπω εγώ φυλακή για πάρτι σας. Κι όσο βλέπω πολεμόχαρη φίλοι μου, αυτά τα βερνισάζ, τα γκαλά, τα ντεφιλέ και τα ρούχα των 3 εκατομμυρίων για τις εφοπλιστατζούδες. Ποιες εφοπλιστατζούδες, αγάπη μου, τα σπασίματα εμπάργκοας είναι καλά που τους έκαναν ανθρώπους. Τόσο ευγνωμονώ τη γιαγιά μου που και ράψιμο μου έμαθε και πλέξιμο. Και στο μολοκό του με πήγε μικρή και πήρα τα κουβάρια μου και στην ανάγκη όλο και κάποιος αεροποντζής θα μου δώσει τη στολίτσα του να ντυθώ. Ζήτω οι 115 πτέρυγα μάχης δηλαδή. Ρίξε μόδακα με χαμένα το μου να γλαϊστώ, να νιώσω λίγο τη μαρμαριγή αυτή τη σπάνια, δηλαδή τη λάμψη της Ιχαματζούς. Έλα η μοδίτσα, έλα χω. Α, 2 μοντελάκια θα χτυπήσω σήμερα, δεν θα κρατηθώ, φρουμάζομαι, βλέπω έτοιμη να τα πάρω και τα 2. Θα πάω και στο μολοκό του για να μου κάνει ένα μαλλί τέτοιο, της γριάς, πώς το λένε, να μου ξάσει το μοχέρ. Και στη συνέχεια και τον τραπέ αυτό μπορώ να το βάλω, κάνει μόνο 7,5 εκατομμύρια. Και τον παπούτσι μπορώ να κάτσω να τον βάψω, να του βάλω σκαλκομανίες από πάνω, δεν έχω πρόβλημα. Να, ο παπούτσις σκαλκομανίας, σαν αυγό πασχαλιάτικο, αυτό το πράσινο με το άσπρο. 2 σακάκια χαντακώθηκαν για να γίνει αυτό το ένα. Η χαρά της μεταποίησα τζους, όπως βλέπετε.
Καλώς ήρθες πάλι, γλυκό μου καρναβάλι. Δεν κρατιέμαι άλλο, πάω Πάτρα. Τώρα αυτή τη στιγμή φεύγω, ξεκινάω. Τσακώστε τα μποά. Να κάνω μέρη Χρονοπούλου. Αντιφουρλιστείτε λίγο, κορίτσια, να την γράψω πατρόν. Έτσι, μπράβο. Ένα μοντέλο απέριτο. Αυτό να φορέσετε όταν θέλετε να περάσετε απαρατήρητη. Η πανάκριβη κομψότης με λίγο από μποά της δεκάρας. 80 δραχμές το μέτρο κάνει. 8 μαλλιά μολοκότου εδώ στο κεφάλι. Ανεβαίνουμε όσο πάμε. Αγάπη μου, ντύθηκα από μάκα. Δεν το κάνω θέμα. Αυτή ντρέπεται και κρύβεται. Βλέπουμε μόνο λίγο την κουρούπα της επάνω και τα κομπίνεζά. Και από μέσα από την κομπίνεζά και ένα μακριβρακί, μποξεράκι. Τι διάολος είναι αυτό. Αν ορέξει ανερβόζα η κατάσταση, τσακώστε τις 5 μπιφτέκια. Ποια λούγκρα ζήλεψε την ομορφιά σου, κορίτσι μου, και σε έκανε έτσι σε αυτήν εδώ την κατάσταση. Γυρίζει ο ντραπές ο Αμπουντάμπι με λίγο από Ντουμπάι. Το μποά ορίεται ή σαπουτζάκι ή σαπουτζάκι. Ποια σαπουτζάκι, έτσι ήταν σαπουτζάκι σε αυτό το χάλι. Νεκρανάσταση ήθελα να πω, τσάκω το λάστερο μέσα σε ντόνια. Δεν βρω έξω όπως είσαι με τα σάβανα, κακήν κακός. Και το καλύτερο, η νύφη μας έρχεται, το κεφάλι τρελή του σαγιό. Ό,τι τουλπάνα υπήρχε και ό,τι ύφασμα τη το χώσανε. Φέρανε και 2 Μόγκολα από πίσω προς δίθεν μπαλαρίνες. Ξέρετε, τα παιδιά καλών οικογενειών τα στέλνουν όλα στα μπαλέτα. Να και η λούγκρα που θα τα μαζέψει από τις αφοπλιστατζούδες. Γάμω την ατυχία μου. Αυτή τη στιγμή πολεμόχαρη φίλη μου. Γυναίκες στην κυβέρνηση, όπως καταλαβαίνετε, δεν πρόκειται να τις αφήσω σε χλωρό κλαρί. Κοίτα πώς το κοιτάει το μικρόφωνο τώρα, γιατί δεν ξέρω κι εγώ τι έχει πάθει. Μη με λες, Ελισάβετ, αγάπη μου, λέγε με Μπέτι, όπως με φωνάζουν οι φίλοι, το Άκη. Το φαλκονάκι, εδώ κάποιος του κουνάει το χέρι του, δείχνει πώς πετάει το αεροπλάνο, δείχνει να μην αντιλαμβάνεται πώς πετάει. Ρωτάει και τους γύρω του, έτσι πετάει το αεροπλάνο. Ναι, γεράκι της Μάλτας μου, έτσι πετάει. Του λέει το λαλιώτη που θα κάνει τη μήνυση στο 01 και θα την πάθει όπως το Δάντη που το έγραψε η εφημερίδα και το μάθανε 10.000 και μετά φώναζε ο ίδιος δεν είμαι και το έμαθε όλη η Ελλάδα. Ρώτα και εμένα, βρε κουιτό, απαντάνε στα δημοσιεύματα. Μάνα μου, αν θες να Γιάννο, παντρεψέ με το Γιάννο, αυτός αμετακίνητος και στην παλιά κυβέρνηση και στην καινούρια. Αλλά ο γάτος κι αν αλευρωθεί, ο ποντικός τον ξέρει. Να και ο κύριος Μπανιέρας, ο βοσκοπιμήν, με μία εσάνς από άρωμα ροδάκινου, σε αφρόλουτρο πάντα. Του την Τζάκος τώρα την Μπανιέρα, το Γιαννόπουλο, την είχε εγκαταστήσει μέσα στο Υπουργείο να ήταν κι άλλη. Να και το Γιαννόπουλο, ο καινούριος κάτοχος της Μπανιέρας Ζακούζη, που δεν ξέρει τι να την κάνει ακριβώς, θα δώσει όμως μία συνέντευξη τύπου τώρα και θα τα ξεράσει όλα για την Μπανιέρα και για τα άπλυτα. Της Βασούλας κάποιος πρέπει να της μιλήσει για την πούδρα, γιατί είναι σαν την έχουν περάσει με overlay, γυαλίζει σαν τα μούσκια του bodybuildera. Πουδρίτσα, αγάπη μου, να γίνεις λίγο ματ. Το πεπονί, άλλος ορκισμένος εχθρός και αυτός στα δεύτερα εφάνταζε, στα πρώτα μην τον είδες. Που εφάνταζε, είπα, στα δεύτερα, δεν είναι καρατσεκαρισμένο. Παιδί μου ατελείωτο, που μου έκανε στο βίο μου αβίωτο. Τσακώνει το κινητό, σκέφτεται να πάρει τηλέφωνο, μετά σου λέει δεν το τρώω καλύτερα. Που από το πρωί στέκω το δόλιο με ένα ταψί μπακλαβά. Ορίστε, ο Φράνκο και ο Τσίτσο. Ο καλός μπάτσος και ο κακός μπάτσος. Η Ροδούλα και η Χιονούλα. Η μία τάζει, η άλλη ξετάζει. Το δε συνταξιούχο απλώς κοιτάζει. Και το πάγκαλο, το τσαμπουκαλίδικο της νέας μας κυβέρνησης, βρε αυτό είναι όμοιο με τον καγκελάριο Κολ. Και με 3 καγκελαρίες επιπλέον, έτσι κάθεται στο μέτωπο, τις βλέπετε. Βρε βάλανε και τον Αναστόπουλο στην καινούργια κυβέρνηση, τον όρκισαν κι αυτόν. Τώρα εξηγούνται τα ελληνικά. Είμαστε τριχοφυείς, τι να κάνουμε, να το κόψετε. Γάμω την ατυχία μου. Τι μου φταίει Αναστόπουλος, εγώ είπα το χειρότερο. Με μία εσάνς από άρωμα. Ωραία, καλό ελληνικά πασόκ είμαι. Εξωτερικά νέα. 3 ώρες και 27 λεπτά βλέπουνε κάθε μέρα αυτά τα κουνιότράμπαλα, τα άπλυτα, τα γάλα, η χαρά της ψήρας, τα εντελώς πατσουλίδικα. Τηλεόραση βλέπουνε. Ενώ εμείς πάλι βλέπουμε μόνο 3 ωρίτσες την ημέρα, δηλαδή λιγότερο από τα Μόγκολα, καρατσεκαρισμένο. Τι βλέπουνε τόσες ώρες, μπορείτε να μου πείτε? Που αυτοί δεν έχουν ούτε μία ρούλα, ούτε ένα ντράγκα, ούτε νικολούλι. Αυτό που το πας να μην έχει ο Γάλλος μία νικολούλι, με το για κάτω ένα στρακόν εδώ, ένα στρέμμα στρακόν και με το δάκρυ έτοιμο να τρέξει στην πρώτη τυχούσα εξαφάνιση. Της Αγίας Ξένης λοιπόν σήμερα, πολεμόχαρη φίλη μου, εντελώς ξένη φίλη μου, και οι δικαστές αφήνανε λέει μπάζα στο βιότοπο στο σκοινιά. Ποιος θα τους δικάσει μου λέτε? Εδώ Κοντζάμα Βραμόπουλο, πρώτο κλασάτο, και αν δει κάτω ένα ποτσίγαρο ή θα πληρώσεις πρόστιμο ή θα το τσακώσει με τη μουσούδα. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Τα δικαστά πάλι μπαζώσανε ολόκληρο βιότοπο. Πού θα λογοδοτήσουν? Μήπως εκείνο το δικαστή το δίγαμο, που και από τη γυναίκα δάκρυα είχε και από τη φίλη μυρολόγια? Είμαστε από καλή γενιά. Μην ανησυχείτε. Όλα θα φτιάξουνε. Σε μια άλλη διάσταση, σε ένα άλλο πλανήτη, σε μια άλλη ζωή, δεν παίζει ρόλο. Θα φτιάξουν πάντως. Καράτσεκαρισμένο. Ρίξε τώρα τα σκιαγμένα καμεραμένα τζι μου να χορτάσω σπόρι φίλαθλοι αεροποριτζού. Το Πρωθυπουργό συνελήφθη να καπνίζει τσιγάρο light από αυτά για τις εγγύους. Ξέρετε,
Άντε επιτέλους βρε κουτό, έλα στον ισιοδρόμο, κάνει καμία κρεπαλίτσα. Ξεπουρλεύτηκε καπάκι και το Στρατιλάτη, το Παπαθεμελή, το γνωστό, πήγε μπουζούκια, άρχισε τις ζεϊμπεκές, του κάτσε και ο Ψωμιάδης, ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, πάνω από την κουρούπα του και του τραγούδαγε γλυκιά μου τύρανε, να μην ξημέρωνε και όλη τη βραδιά να σε έχω αγκαλιά. Ήρθε και μεράκλωσε τον Παπαθεμελή, νόμιζε πως το έλεγε και αυτόν τον ίδιο, τον Ταλκαδιάρικο, και άρχισε να μου τζώνεται από μόνο του. Να μαλάκα, έλεγε και τάχωνε στη μάπα του, που μου ήθελες περιορισμένο ωράριο στα νυχτερινά κέντρα, τι κατάλαβες? Δεν πρόλαβε, πολεμόχαρη φίλη μου, αυτή η Σιμιτόγκα να μιλήσει για νέο ήθος, νέες αρχές. Να ο ίδιος μέσα στο Ουζάδικο, παρέα με 30 κάμερες και με τον δήμαρχο λογοθέτη Τακίμη. Να και ο Τζουμάκας ο Μπανιέρας να μου τζοπιάνεται με το Γιαννόπουλο, πως θα του κάνει και μήνυση προς δήθεν. Να και το Παπαθεμελή να λιχτάει μέσα στο μαύρο γάτο, τίνκα στη Γαρδένη, χαράτς λουλουδούς, καράτσεκαρισμένο. Βρε μπας και ακολουθούνε τίποτα μυστικές οδηγίες του Αντρέα? Σκυλάδικα βλέπω, τσιγαρλίκια βλέπω. Όπου να είναι θα έρθουν και τα καζίνα και τα κότερα. Κυρίτα Σακελαρίου θα ξανάρθει και αυτή. Και η Ελούντα. Μην το φτάσουμε και μέχρι Πατμιάδα δηλαδή. Μην τυχόν και ξαναπούμε και μάλιστα σύντομα πως άλλοι μας δείξανε και άλλοι μας μπήξανε. Βρε μπας και αυτό εννοούσε όταν έλεγε πως κληρονόμησε το πνεύμα του Αντρέα το Σιμίτη. Αυτό εννοούσε, τι άλλο? Στο μεταξύ, το Πρωθυπουργό εκεί που πήγε χτες, στο μακρινό Πειραιά εδώ παραδίπλα, που καθόλου δεν του πάει ο Πειραιάς με το χαρακτήρα που έχει, κατσικώθηκε μέσα στην ουζερή, τσατάλιασε 7 μερίδες στη γανιτή πατάτα, πρωτηγανισμένη κανονική, θα σας γελάσω, δεν ξέρω, που του πάει πατάτα με το χαρακτήρα που έχει, κοπάνισε για τα ουζάκια του, πίνε ούζο να βγει αλήθεια δηλαδή. Ρίξε καμέρα μανατζή μου τον Πρωθυπουργό να τα κοπανάει αβέρτα, έλα. Το είπε το ίδιο το Παπαδόπουλο, το Υπουργό. Φόρους καινούργιους δεν θα πληρώσουμε, παροχές επίσης δεν θα έχουμε. Βρε Παπαδόπουλό μου, βρε κουτό. Δεν μου το τουμπάρεις λιγάκι αυτό που πες? Χως εσύ βρε παροχές αβέρτα και μετά φορολόγησέ μας άφοβα, δεν έχουμε πρόβλημα. Γιατί υπάρχει ένας ψυχολογικός παράγων, πώς να το κάνουμε, λάβε τον υπόψη σου. Άλλο να μην τα σκάς την εφορία σαν εύπορος και άλλο να μην τα σκάς την εφορία επειδή δεν έχεις τι να σου πάρει. Πάντως αυτό το Παπαδόπουλο δεν μου εμπνέει καμία εμπιστοσύνη. Διότι εκτός που μου δείχνει πολύ μουζομουντρούχος, έτσι, έχει έναν αέρα δηλαδή αγάπη μου κόψει μαγιονέζα και σάλταρα, αυτό που δεν μπορώ να υποφέρω είναι το ότι στα αλήθεια έχει και κάποιες ικανότητες. Και ξέρεις τι σημαίνει αυτό, πολεμόχαρη φίλη μου, να έχει ικανότητες ο Έλληνας πολιτικός, ιδίως όταν είναι υπουργός οικονομικών, το ξέρεις. Σημαίνει πως σε τουμπάρει, σε φουρλίζει, σε δένει κόμπο και δίνει του σκύλου άχυρα και του γαϊδάρου κρέας. Γάιδαροι δεν είμαστε, καράτσεκαρισμένο. Τότε πώς τον τρώμε τον άχυρο, μου λέτε? Γι' αυτό Παπαδόπουλε, χτύπα ακόμα μια φορά, χτύπα τα αχυροφάγα, δώσ' τους να καταλάβουνε. Εκεί λοιπόν που τα πίνε τα ουζάκια του, πανέρχομαι τώρα εγώ το Σιμίτη, από κοντά και αυτή η αδικιορισμένη η Καλογεροπούλου, που έτσι και τον κυνηγούσε να του πάρει την είδηση μέσα από το στόμα, καραμπουκωμένος αυτός με το σαγανάκι, η Ελένη από πάνω του. Βρε Λενίτσα μου, τόση τέντα δεν σου φτάσε, κάνε πια και κάνα ρεπό, αμάν. Χριστιανοί με τα πόδια μας ζηρώνουνε μόνο πρόστιμο. Θα τους τσακώνουνε και κατευθείαν στην Πουντρούμα. Μωρέο κοινωνικό πρόσωπο, Πασόκ μου είστε? Ποιος μετερνιχατζής το σκέφτηκε αυτό το εξάμπλωμα? Ποιος του φεκαλεύρης, φέρτε μου τον τώρα εδώ αμέσως. Όχι βρε κουτά, μην τους κλείνετε στην Πουντρούμα τους τζαμπατζίδες, πιο αδέκαστα σας θέλω. Έτσι και τους πιάνετε, έτσι να τους αποκεφαλίζετε. Που πολύ του πάει του φουκαρά με το χαρακτήρα που έχει να βρει το κεφάλι του 5 μέτρα παρακάτω επειδή μπήκε τζάμπα στο λεωφορείο. Ρε άι στο διάολο μου τζετζόβες που από ξεροκοκκίνισμα η μούρη σας δεν ξέρει. Πάλι καλά πολεμόχαρη φίλοι μου που εμείς οι Έλληνες είμαστε αητονύχηδες και πολύ τρελάρες και όπως είναι ήδη γνωστό, ώστε να σκεφτούν οι γνωστικοί, τα καταφέρνουν οι τρελοί. Ευτυχώς, καράτσεκαρισμένο. Τσάκω λοιπόν ένα σάλτο μόρτι από την πίσω πόρτα του λεωφορείου, δηλαδή πήγαινε μόνος σου στο αυτόφορο ξυλοσκή στη Λωμοθέτη. Σιγά μη σε ακολουθήσω γιατί δεν έκοψε εισιτήριο. Ρίξε το βουλευτή Βουνάτσο, καμέρα μάνατζι μου να κάνει το βαρισίμαντο πολιτικό σχόλιο της μέρας. Μπας και δούμε φως, έλα. Πες τα Χρυσόστομε, πες τα. Με σπόνσορα τον ίδιο τον Πατριάρχη ανεβαίνει η Θεοδώρα της Μιμής Δενίση όπως τα ακούτε. Το διάβαζα στην εφημερίδα, δεν τα βγάζω εγώ αυτά από την κουρούπα μου. Από πάνω η φωτογραφιά έτσι δύστηλη, η Μιμή αγκαλιά με τον Πατριάρχη τον Βαρθολομαίο. Ο ίδιος ήταν, δεν ήταν ο Ζαχαράτος, καρατσεκαρισμένο. Και από κάτω η είδηση πως τον Μπαρτόλομιου τώρα ο Πατριάρχης τη δέχτηκε στο φανάρι και θα της δώσει από το βεστιάριο του Πατριαρχείου, λέει, ό,τι υπάρχει και δεν υπάρχει σχετικό με τη Θεοδώρα και την εποχή της. Καμία τιάρα της δώσει, καμία κάλτσα. Πνίγηκα από τη συγκίνηση τώρα. Κανένα δηλητήριο σε μονόπετρο, κανένα κομπινεζόν, τίποτα σουτιέν Wonderbra, κανένα twin set μοχέρ μολοκότου, δηλαδή μέσα στην κουνελότριχα, το πουλόβερ, που να ξέρω εγώ τι διάλογο φόρεγε η ντόρα του Βυζαντίου. Αυτό το Μιμί πάντως εγώ το κάρα παραδέχομαι. Τον γείτεψε βρε το Βαρθολομαίο.
Βρε κουτάτι είναι τούτη εδώ και δεσπότη παντρεύει. Το δε πατριάρχη του ήρθε, λέει, μια μέθεξης με το που την είδε τη μιμία από κοντά και δεν νιώθει πια πατριάρχης, νιώθει εντελώς Βαγγέλης Λιβαδάς. Σε λίγο θα μας ζητήσει και τη Μαρούλα Γιούλια γυναίκα. Μόνο αυτό να δω πολεμόχαρη, φίλη μου, το Βαρθολομαίο να τρέχει Νέα Υόρκη να πάρει τα δικαιώματα της Εβίτας για να την ανεβάσει στο κηποθέατρο. Μπας και του έχει κρατήσει και κανένα ρόλο γκες, δεν ξέρω αυτή η πανούργα. Πιθανόν, τώρα δεν το έχω καρατσεκάρει ακόμα. Ρίξε τώρα λίγη μοδίτσα, καμεραμανατζή μου, έτσι, για να αγλαϊστούμε οι ψωρίλες, οι πιο φτωχοί άνθρωποι της Ευρώπης. Που αυτά τα μοντελάκια που θα δείτε, ούτε που θα τα πλησιάσουμε ποτέ. Πρώτον, διότι είμαστε πολύ πτωχά, καραπτωχά. Και δεύτερον, διότι δεν είμαστε και μαλακιστήρια τόσο. Ό,τι Renaissance είναι αυτή που βλέπει ο μάτις μου. Η Μις Μποτιτσέλογλου με κρίνους. Αγάπη μου, θα μυρίσεις και θα κάνεις οχτάδημα. Να περάσει παρακαλώ και να έρθει ο Μπάτμαν Αλέξιπτο Τατζού. Γυρνά και πίσω, μωρό μου, έτσι, σήκωσε και τα κουλά. Λίγο, να το δούμε όλο το φουστάνι. Έτσι, έμπα μέσα τώρα γιατί βρέχει, στο αντίσκηνο, άναψε και τον καζάκι, να ψήσουμε και κανένα αυγό, Άντε, ούστι μωριτζάσε τώρα, φύγε. Ντυμένη άνω κάτω τελεία, δηλαδή διαίρεση. Αυτή η κουφάλογλου που βλέπετε και με το αλεξίπτωτο έτοιμο στην πλάτη να πέσει στο κρεβάτι. Έρχεται από πίσω και μια άλλη τσουλίδογλου, ντυμένη φυσούνα. Σήκω στη φυσούνα, αγάπη μου, να τη δούμε. Ελάτε όλοι οι επιβάτες να περάσουν. Η πτήση για Καράτσι αναχωρεί εντός λίγων λεπτών. Έχει και άλλες δύο φυσούνες, βοηθητικές αυτές στα κουλά όπως βλέπετε. Μπορεί να είναι και φαναράκια του Πάσχα, δεν ξέρω. Η Μις Ξεπέτογλου με φόρεμα transparent, σερπαντίνα και έναν μαγιό στη Μάρθα Καραγιάννη στα κορίτσια στον αέρα, για φίλημα, πως διάλογο τα λέγανε. Εδώ, αυτιενής της κουλής, δεν το κάνω θέμα το ρούχο, της βάλανε και φήμοτρο. Γιατί φρούμαξε και ήθελε να δαγκώσει τη λούγκρα που το φτιάξε το μοντέλο. No way out, το βραγκίτο τσίγκινο, γυρίστε πίσω δηλαδή. Να και το μουντρούχογλου, το ηθαγενό με λίγο από καρακαριόγλου. Το βλέπετε, σχεδόν ξεβράκωτο με τα κουδουνάκια του. Το έναν πόδι τον έχουν χρυσώσει, άλλο θα έπρεπε να έχουν χρυσώσει κανονικά. Ο δε άλλος πόδις, σε ακόμα χειρότερη κατάσταση, τίνγκα στο σπάγκο. Ωραίο ρουχαλάκι, σας το προτείνω ανεπιφύλακτα, να το φορέσετε. Και η αγάπη μου έγινα σκατζόχυρος, έλα να σε ξεκυλιάσω. Πέσε πάνω μου, αν τολμάς. Δεν τολμάει, που να τολμήσει. Εδώ κοιτάξτε, οι Σαΐτες. Η κυρία Σαΐτογλου, άντε, κόψτε το χοιρινό μικρά κομματάκια, να περάσουμε σουβλάκια να το ψήσουμε. Και ο σκατζόχυρος νύφη, όπως λέμε αλεπού γιατρός, χως του αγάπη μου μια κεφαλιά να τον ξεκυλιάσεις, έτσι που σε κατάντησε η παλιολούγκρα. Γάμω την ατυχία μου. Ωραία ρουχαλάκια, βρε, μένα μου πάνε πολύ να τα βάλω πάνω με το χαρακτήρα που έχω. Να είσαι τώρα ερευνητής και να τη βγάζεις ολημερής μες στο παχνί παρακολουθώντας τις γελάδες. Είναι μοίρα αυτή για ερευνητή. Δεν είναι, η μαύρη κατεμιά είναι, καράτσεκαρισμένο. 1,5 χρόνο κατσικώθηκαν μέσα στα παχνιά αυτά τα επιστήμονα, τα Αμερικανά και τα Γερμανά μαζί και βγαίνοντας από εκεί μέσα πλακώσανε τα συνέδρια που είχαν σαν θέμα, ακούστε τώρα, τι μουσική λατρεύει η Αγελάδα, γαμό την ατυχία μου, γαμό. Και κάθονταν και φόραγαν τα Walkman στα αυτιά της Μιανής και της Αλληνής Γελάδας. Και όταν άκουγε Μότσαρτ, λέει η Αγελάδα τώρα, την συνέπαιρνε η τέχνη, αγλαϊζόταν σύγκορμη, να ένα κουβάς γάλα παραπάνω. Ενώ αντιθέτως οι Μίλκες δεν γούσταραν διόλου τους χεβιμεταλλάδες. Με αποτέλεσμα να τους μπρουγγίζουν, λέει, με φοβερά μουγγανιτά